Να συνεχίσουμε τώρα με τη δεύτερη ενότητα, στην οποία θα μιλήσουμε για το τι έχει αλλάξει αναφορικά με τις διαδικασίες ανανέωσης και δημοσίευσης εμπορικού σήματος στην Κύπρο μετά την εναρμόνιση του νόμου με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Η εναρμόνιση, λοιπόν, της εθνικής νομοθεσίας με την Ευρωπαϊκή Οδηγία έχει οδηγήσει στην αλλαγή του τρόπου επέκτασης της προστασίας ενός εμπορικού σήματος μέσα από την αίτηση ανανέωσης του. Έχει επίσης αλλάξει και ο τρόπος με τον οποίο το γραφείο μας δημοσιεύει τις αιτήσεις εγγραφής εμπορικών σημάτων, τις οποίες έχει κάνει αποδεκτές ο εύφορος και από τις οποίες αρχίζει το χρονικό περιθώριο των 3 μηνών μέσα από το οποίο μπορεί κάποιος τρίτος να καταχωρήσει ένσταση στην εγγραφή κάποιου σήματος. Θα αρχίσουμε τη δεύτερη ενότητα με τη διαδικασία ανανέωσης εμπορικών σημάτων και τις αλλαγές που έχουν γίνει στη διαδικασία αίτησης. Οι αλλαγές αυτές έχουν μπει σε εφαρμογή από τον Ιούνιο του 2020 με την εφαρμογή του τροποποιητικού νόμου νη 63Ι 2020, μέσα από τον οποίο η Κυπριακή νομοθεσία εναρμονίστηκε με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Μια πολύ σημαντική αλλαγή στη διαδικασία ανανέωσης εμπορικού σήματος είναι το χρονικό σημείο στο οποίο ο ιδιοκτήτης του σήματος λαμβάνει ενημέρωση για τη λήξη της προστασίας του εμπορικού σήματος και την ειδοποίηση για τις ενέργειες που χρειάζονται να γίνουν για την ανανέωση του. Κατά τη διάρκεια του νομοθετικού καθεστώτος πριν την εφαρμογή του εναρμονιστικού νόμου, το γραφείο απέστελνε στον ιδιοκτήτη του εμπορικού σήματος, του οποίου η διάρκεια προστασίας του πλησίαζε το τέλος της, γραπτή επιστολή ειδοποίησης 2 μήνες πριν από τη λήξη του σήματος. Στην επιστολή αυτή ενημερώνονταν για τις απαραίτητες διαδικασίες που χρειάζονταν για να προχωρήσει με την αίτηση ανανέωσης του σήματος, αλλά και τις συνέπειες της μη ανανέωσης του σήματος. Με την εφαρμογή του εναρμονιστικού νόμου, η χρονική περίοδος ενημέρωσης του ιδιοκτήτη έχει αλλάξει. Πλέον, ο ιδιοκτήτης του σήματος ενημερώνεται με γραπτή επιστολή 6 μήνες πριν από την ημερομηνία λήξης της προστασίας του εμπορικού σήματος, όπως περιγράφεται στο άρθρο 34.4 του νόμου. Συνεχίζεται η διαδικασία ενημέρωσης των διαδικασιών που χρειάζονται για την καταχώρηση αίτησης ανανέωσης και των συνεπειών που θα έχει στο σήμα η μη ανανέωση του. Ο δικαιούχος του σήματος ενημερώνεται για τη δυνατότητα εκπρόθεσμης ανανέωσης του σήματος, κάτι που θα εξηγήσουμε σε λίγο. Θα εστιάσουμε τώρα σε κάποια σημεία τα οποία είναι καλό να γνωρίζετε και που αφορούν καινούργιες διατάξεις της νομοθεσίας. Παρόλο που το γραφείο καταβάλει κάθε προσπάθεια ώστε όλοι οι ιδιοκτήτες εμπορικών σημάτων, των οποίων πλησιάζει η λήξη της περίοδου προστασίας τους, να λαμβάνουν σχετική επιστολή ενημέρωσης 6 μήνες πριν, εν τούτης, βάσει της νομοθεσίας, το γραφείο δεν φέρει καμία ευθύνη αν για οποιοδήποτε λόγο παραλείψει να προβεί στην ενημέρωση αυτή. Δηλαδή, ουσιαστικά, είναι ευθύνη του εκάστοτε ιδιοκτήτη εμπορικού σήματος να γνωρίζει πότε λήγει το εμπορικό του σήμα και να ενεργεί για την ανανέωση του, είτε λάβει επιστολή ειδοποίησης από το γραφείο, είτε δεν λάβει. Η μη αποστολή επιστολής ειδοποίησης ανανέωσης εμπορικού σήματος δεν μπορεί να επικαλεστεί ως λόγος
σε αίτηση επαναφοράς στην προτέρα κατάσταση για την μη εμπρόθεσμη καταχώρηση αίτησης ανανέωσης, η οποία οδήγησε σε διαγραφή του σήματος. Ακόμη, μια πολύ μεγάλη μεταρρύθμιση, η οποία έχει αλλάξει ριζικά τη φιλοσοφία της διαδικασίας ανανέωσης εμπορικών σημάτων, είναι η πάυση της δημοσίευσης των λιγμένων σημάτων, των οποίων τα τέλη ανανέωσης τους παραμένουν απλήρωτα. Με τις παλιές διατάξεις του νόμου, η δημοσίευση αυτών των σημάτων ήταν υποχρεωτική και δημιουργούσε ένα φόρτο εργασίας στο γραφείο. Δημιουργούσε επίσης μια κολυσιεργία στη διαγραφή των λιγμένων εμπορικών σημάτων και ένα είδος χαριστικής περίοδου ανανέωσης των σημάτων, μη νομοθετικά ρυθμισμένη, η οποία άρχιζε από τη λήξη του σήματος και ολοκληρώνονταν μετά τη δημοσίευση των σημάτων αυτών ως απλήρωτα και την καθορισμένη χρονική διάρκεια που δινόταν για την πληρωμή των τελών ανανέωσης. Τώρα, όπως έχουμε πει και στην προηγούμενη διαφάνεια, η ευθύνη για την εμπρόθεσμη ανανέωση των εμπορικών σημάτων ανήκει στους ιδιοκτήτες και το γραφείο ενημερώνει 6 μήνες πριν από τη λήξη. Τα επόμενα σημαντικά σημεία που έχουν αλλάξει αναφορικά με τη διαδικασία ανανέωσης είναι η διεύθυνση επίδοσης της επιστολής ειδοποίησης ανανέωσης. Με την προηγούμενη νομοθεσία, το γραφείο απέστελνε μία ειδοποίηση στη διεύθυνση επίδοσης, αν αυτή υπήρχε, κατοχωρημένη στο σύστημα του γραφείου, 1 μήνα πριν από τη λήξη της προστασίας του σήματος. Αυτή η διαδικασία έχει καταργηθεί με την εφαρμογή του νέου νόμου για να συνάδει με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Ένας άλλος λόγος που έχει καταργηθεί η αποστολή τέτοιας επιστολής σε διεύθυνση επίδοσης είναι ότι μετά τον εναρμονιστικό νόμο έχει καταργηθεί η διαδικασία καταχώρησης πληρεξουσίου και η διαδικασία καταχώρησης διεύθυνσης για επίδοση. Άρα, όπως είπαμε, το γραφείο πλέον αποστέλει μόνο μία επιστολή 6 μήνες πριν από τη λήξη του σήματος στην διεύθυνση του ιδιοκτήτη. Να προχωρήσουμε και να μιλήσουμε λίγο για το πώς γίνεται η αίτηση ανανέωσης του εμπορικού σήματος. Η ανανέωση γίνεται με τη συμπλήρωση του εντύπου ε7. Περισσότερες λεπτομέρειες για το έντυπο αυτό θα πούμε σε λίγο. Η διαδικασία προστασίας ενός σήματος με την ανανέωση του έχει αναθεωρηθεί και εναρμονιστεί με την Ευρωπαϊκή Οδηγία. Ενώ παλαιότερα η περίοδος προστασίας μετά την ανανέωση ήταν για 14 χρόνια, τώρα ανανέωση γίνεται για μία 10ετή περίοδο, η οποία ισχύει από την ημερομηνία λήξης του σήματος. Όπως έχουμε πει, η αίτηση για ανανέωση και η καταβολή του τέλους ανανέωσης γίνεται εντός των τελευταίων 6 μηνών της προστασίας του σήματος. Είναι επίσης δυνατό να γίνει αίτηση ανανέωσης εντός μιας πρόσθετης προθεσμίας 6 μηνών μετά τη λήξη της δεκαετίας, υπό την προϋπόθεση ότι θα καταβληθεί ένα αυξημένο τέλος ανανέωσης κατά 50%. Αν έχετε προσέξει, έχω πει στην προηγούμενη διαφάνεια ότι είναι δυνατή η ανανέωση εντός μιας πρόσθετης προθεσμίας 6 μηνών μετά τη λήξη της δεκαετίας, υπό την προϋπόθεση ότι θα καταβληθεί ένα αυξημένο τέλος ανανέωσης. Τι γίνεται όμως αν το εμπορικό σήμα που έχει λήξει δεν είχε δεκαετή προστασία, αλλά διάρκεια προστασίας που προβλεπόταν από την προηγούμενη νομοθεσία, δηλαδή για 7 χρόνια από την εγγραφή του ή 14 χρόνια από την ημερομηνία ανανέωσης του? Εδώ δεν υπάρχει πρόβλεψη στον νόμο. Και έτσι έχει πάρθει
η απόφαση ότι τα σήματα αυτά θα συνεχίσουν να δημοσιεύονται ως απλήρωτα στην επίσημη εφημερίδα της Δημοκρατίας και ότι στην περίπτωση που καταχωρηθεί αίτηση για ανανέωση, ο ιδιοκτήτης δεν θα επιβαρύνεται με το επιπρόσθετο τέλος αυξημένο κατά 50%. Μία καινοτομία στη διαδικασία ανανέωσης σήματος είναι και η δυνατότητα τροποποίησης της ταξινόμησης. Όπως αναφέρεται στον κανονισμό 9.4, οι δικαιούχοι σημάτων, των οποίων τα προϊόντα και οι υπηρεσίες δεν είχαν προσδιοριστεί με επαρκή σαφήνεια και ακρίβεια, υποχρεούνται κατά τη διάρκεια της διαδικασίας ανανέωσης να προσδιορίσουν με επαρκή σαφήνεια και ακρίβεια τα προϊόντα και τις υπηρεσίες για τα οποία ή τις οποίες έχουν εγγραφεί τα σήματα. Σε αντίθετη περίπτωση, η αίτηση ανανέωσης του σήματος απορρίπτεται αναφορικά με τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που δεν προσδιορίζονται με σαφήνεια και ακρίβεια. Ακόμη, εκφράσεις που παλαιότερα γίνονταν αποδεκτές, όπως όλα τα προϊόντα και υπηρεσίες ή κάθε άλλο προϊόν ή υπηρεσία ή άλλη παρόμοια γενική έκφραση, πλέον δεν θεωρούνται ότι ανταποκρίνονται στα απαιτούμενα πρότυπα σαφήνειας και ακρίβειας και επιβάλλεται η αναδιατύπωση τους κατά τη διάρκεια της διαδικασίας ανανέωσης. Κάτι άλλο καινούριο, αναφορικά με τη διαδικασία ανανέωσης, είναι η δυνατότητα ανανέωσης είτε του συνόλου των προϊόντων και υπηρεσιών του σήματος, είτε για μέρος των προϊόντων και υπηρεσιών. Εάν η αίτηση ανανέωσης υποβληθεί και τα τέλη καταβληθούν για μέρος μόνο των προϊόντων ή υπηρεσιών για τις οποίες έχει εγγραφεί το σήμα, τότε το σήμα αυτό ανανεώνεται μόνο για τα συγκεκριμένα προϊόντα ή υπηρεσίες. Προσέξτε όμως, είναι δυνατή μόνο η αφαίρεση προϊόντων και υπηρεσιών κατά τη διάρκεια της ανανέωσης. Δεν είναι δυνατόν να προσθεθούν οποιαδήποτε προϊόντα ή υπηρεσίες και ο καθορισμός επαρκής σαφήνειας και ακρίβειας που είπαμε στην προηγούμενη διαφάνεια δεν σημαίνει ότι μπορεί ο ιδιοκτήτης να εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία και να προσθέσει προϊόντα και υπηρεσίες στο σήμα του. Να ρίξουμε μια ματιά στο έντυπο ανανέωσης το ε7. Όπως μπορούμε να δούμε, στην πρώτη σελίδα, πέρα από τα τυπικά στοιχεία του ιδιοκτήτη και του αριθμού εγγραφής του σήματος, δηλώνουμε αν θα προβούμε σε ανανέωση για το σύνολο των προϊόντων και υπηρεσιών ή για μέρος. Η δεύτερη σελίδα χρησιμεύει στον καθορισμό της περίοδου υποβολής της αίτησης. Δηλαδή, αν είναι πριν την λήξη του σήματος ή κατά τη διάρκεια της εξάμηνης επιπρόσθετης προθεσμίας και για σκοπούς τροποποίησης της ταξινόμησης, αν τα προϊόντα και υπηρεσίες στην αρχική αίτηση του σήματος δεν είχαν καθοριστεί με επαρκή σαφήνεια και ακρίβεια. Να σημειώσουμε εδώ ένα λάθος που κάνουν κάποιοι αιτητές όταν κληθούν να τροποποιήσουν την ταξινόμηση των προϊόντων και υπηρεσιών κατά τη διάρκεια της αίτησης ανανέωσης. Κάποιοι υποβάλλουν ταυτόχρονα το έντυπο ε3, το οποίο έχει τίτλο «Τροποποίηση ταξινόμησης». Αυτό το έντυπο χρησιμοποιείται μόνο κατά τη διάρκεια αίτησης εγγραφής σήματος και στις περιπτώσεις όπου επιβάλλεται η τροποποίηση της ταξινόμησης της αίτησης. Στην περίπτωση της ανανέωσης, η τροποποίηση σημειώνεται στο έντυπο ε7
είτε κατά την αρχική της καταχώρηση, είτε σε κατοπινό στάδιο, στο οποίο έχει ενημερωθεί σχετικά ο αιτητής της ανανέωσης από το γραφείο μας. Έχουμε αναφέρει προηγουμένως ότι με την παλιά διαδικασία ένα σήμα δημοσιεύονταν ως απλήρωτο με τη λήξη του και ακολούθως διαγραφόταν από το Μητρό. Τώρα, ένα σήμα που έχει λήξει και δεν έχει ανανεωθεί ούτε κατά τη διάρκεια της δεκαετής προστασίας του, ούτε κατά την επιπρόσθετη περίοδο των 6 μηνών που έχουμε πει, διαγράφεται με την πάροδο 6 μηνών από τη λήξη της προστασίας του. Δηλαδή, αμέσως μετά την επιπρόσθετη περίοδο των 6 μηνών που επιτρέπει ο νόμος να υποβληθεί αίτηση ανανέωσης. Να συνοψίσουμε τώρα λίγο τους λόγους διαγραφής ενός εμπορικού σήματος που έχουν λήξει, μιας και έχουν αναφερθεί σε διάφορες διαφάνειες σε αυτό το δεύτερο μέρος του σεμιναρίου. Να τα πούμε όλα μαζί. Ένα σήμα που έχει λήξει η περίοδος προστασίας του διαγράφεται εάν, πρώτον, δεν έχει καταχωρηθεί εμπρόθεσμα αίτηση ανανέωσης του σήματος. Δεύτερον, έχει κατατεθεί εμπρόθεσμα αίτηση ανανέωσης του σήματος, αλλά δεν έχει καταβληθεί το προβλεπόμενο τέλος ανανέωσης. Και τρίτον, εντοπιστούν από το γραφείο μας λάθη και λήψεις στο έντυπο ανανέωσης και ο αιτητής παραλείψει να προβεί εμπρόθεσμα στη διόρθωση των λαθών και την αποκατάσταση των ελλείψεων. Τώρα, όσον αφορά τις ελλείψεις της αίτησης ανανέωσης πάνω στον κατάλογο των προϊόντων ή υπηρεσιών, αν η έλλειψη αφορά ολόκληρο τον κατάλογο, τότε το σήμα διαγράφεται στην ολότητα του. Αν οι ελλείψεις αφορούν μόνο μέρος του καταλόγου, τότε η διαγραφή γίνεται για το μέρος του καταλόγου που παρουσιάζει ελλείψεις και ανανεώνεται το σήμα για το υπόλοιπο μέρος του καταλόγου. Η αίτηση ανανέωσης μπορεί να κατατεθεί είτε εγγράφως στα γραφεία του Τμήματος Εφόρου Εταιριών και Διανοητικής Ιδιοκτησίας, είτε ηλεκτρονικά μέσω της ιστοσελίδας του κλάδου Διανοητικής Ιδιοκτησίας. Η αίτηση αυτή της ανανέωσης μπορεί να κατατεθεί είτε από τον ιδιοκτήτη του σήματος απευθείας στο γραφείο, είτε μπορεί να γίνει μέσω αντιπροσώπου ή ειδικού πληροεξουσίου, ο οποίος, όπως έχουμε πει προηγουμένως, πρέπει να είναι δικηγόρος, μέλος του Παγκύπριου Δικηγορικού Συλλόγου. Το τέλος εγγραφής για ανανέωση του σήματος ποικίλει, ανάλογα με το είδος του σήματος. Για έγγραφες ατομικές αιτήσεις, το τέλος είναι 75 ευρώ για την πρώτη κλάση και 60 ευρώ για κάθε επιπρόσθετη κλάση, ενώ για ηλεκτρονικές ατομικές αιτήσεις, το τέλος είναι 73 ευρώ για την πρώτη κλάση και 59 ευρώ για κάθε επιπρόσθετη κλάση. Για τα συλλογικά σήματα και τα σήματα πιστοποίησης, οι έντυπες αιτήσεις στοιχίζουν 112 ευρώ για την πρώτη κλάση και 60 ευρώ για κάθε επιπρόσθετη κλάση, ενώ για τις ηλεκτρονικές αιτήσεις 110 ευρώ για την πρώτη κλάση και 59 ευρώ για κάθε επιπρόσθετη κλάση. Τώρα θα περάσουμε στην δημοσίευση των εμπορικών σημάτων και στις αλλαγές που έχουν γίνει ένεκα της εφαρμογής του εναρμονιστικού νόμου. Η δημοσίευση εμπορικών σημάτων δεν γίνεται πλέον στην επίσημη εφημερίδα της Δημοκρατίας, αλλά στην ιστοσελίδα του κλάδου διανοητικής ιδιοκτησίας. Γίνεται αναταχτά χρονικά διαστήματα, δηλαδή σε μηνιαία βάση. Για κάθε δημοσίευση, ο κλάδος αναρτά σχετική ανακοίνωση στην ιστοσελίδα. Στους συνδέσμους αυτούς που βλέπετε,
μπορείτε να μεταβείτε στο μέρος της ιστοσελίδας όπου βρίσκονται οι δημοσιεύσεις. Η νομοθεσία προβλέπει ποιο ακριβώς μπορεί να είναι το περιεχόμενο που θα περιλαμβάνεται στη δημοσίευση εμπορικών σημάτων και το περιορίζει σε 4 στοιχεία. Την αίτηση εγγραφής εμπορικών σημάτων, τη διαίρεση του σήματος, τη διόρθωση λαθών στο Μητρό και τις ανανεώσεις εμπορικών σημάτων. Οποιεσδήποτε άλλες αλλαγές που προκύπτουν στο σήμα, καταχωρείται, αυτές οι αλλαγές απλά καταχωρούνται στο Μητρό Εμπορικών Σημάτων χωρίς να δημοσιεύονται. Το κοινό έχει ελεύθερη και δωρεάν πρόσβαση στην ηλεκτρονική έκδοση του Μητρώου Εμπορικών Σημάτων με 2 τρόπους. Είτε μέσω της ηλεκτρονικής έρευνας που βρίσκεται στην ιστοσελίδα του κλάδου διανοητικής ιδιοκτησίας, είτε στην ηλεκτρονική βάση δεδομένων του Γραφείου Διανοητικής Ιδιοκτησίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο ονομάζεται TMU και περιέχει και το Κυπριακό Μητρό Εμπορικών Σημάτων. Αυτοί οι 2 τρόποι έρευνας βρίσκονται στους σύνδεσμους που βλέπετε και μην ανησυχάτε που δεν μπορείτε να τους πατήσετε. Κάποια στιγμή, την επόμενη εβδομάδα ή την μεθεπόμενη, θα σας στείλουμε τις διαφάνειες. Η δημοσίευση στην επίσημη εφημερίδα της Δημοκρατίας δεν έχει καταργηθεί εντελώς. Συνεχίζεται να γίνεται και εκεί δημοσίευση για αλλαγές σε σήματα που δεν έχουν δεκαετή προστασία, αλλά 7ετή ή 14ετή. Οι αλλαγές που μπορεί να δημοσιεύονται είναι: πρώτον, τα τέλη ανανέωσης που παραμένουν απλήρωτα. Το έχουμε πει πριν. Η μετατροπή προσδιορισμού από τον πίνακα 3 στον πίνακα 4, οι αποσύρσεις αιτήσεων και οτιδήποτε άλλο αφορά τα σήματα αυτά. Εδώ φτάνουμε στο τέλος της δεύτερης παρουσίασης. 4 πράγματα θα θέλω να θυμάστε από αυτά που έχουμε πει. Ότι η ειδοποίηση ενημέρωσης για ανανέωση του σήματος αποστέλλεται 6 μήνες πριν την λήξη του σήματος. Ότι η ανανέωση του σήματος μπορεί να γίνει είτε για την ολότητα των εμπορευμάτων, είτε για μερικά. Ότι ένα σήμα που δεν έχει ανανεωθεί διαγράφεται 6 μήνες μετά τη λήξη του και ότι η δημοσίευση εμπορικών σημάτων γίνεται πλέον στην ιστοσελίδα του κλάδου. Ευχαριστώ και πάλι για την προσοχή σας. Να κοιτάξω τώρα αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις.